Για λέγε George, τι θα κάνουμε σήμερα, ποιο είναι το project της ημέρας? Θα πάρουμε τα βουνά που λένε. Καλά, εντάξει, υπερβολές. Καταρχήν πάμε. Εντάξει, δεν θα πάρουμε και τα βουνά, αλλά στο περίπου θα πάρουμε τα βουνά. Πάρουμε τα βουνά. Πρέπει να ετοιμάζουμε τα χυμαδιά σχέση. Ναι. Αυτός είναι ο... Να τα ετοιμάζουμε και ακόμα δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Δεν έχουμε πάρει τις τελικές αποφάσεις. Αυτό είναι το δύσκολο. Και εγώ κάθε μέρα σκέφτομαι κάτι άλλο κάθε μέρα. Πρόσχε. Ξέρεις τι, εγώ ψηλό έχω πάρει την απόφασή μου. Ναι. Με ό,τι ρίσκα συνεπάγεται αυτό. Δηλαδή, θα φέρω τα μελίσια ξανά εδώ. Αυτό. Εδώ που τα είχα. Θα πάω... Εάν σου την κάνουν, την κάνουν. Θα πάω, εάν μου την κάνουν θα πρέπει να τα σηκώσω. Ναι. Θα δείξει. Έχω ετοιμάσει το χώρο. Θα περάσω από εκεί τώρα να τον δεις. Πού θα πάμε τώρα, θα πάμε στο μελισσοκομείο? Και στα δύο. Ναι. Και στα δύο θα πάμε. Και θα πάω και ένα τμήμα, ένα μέρος εκεί που ξέρεις. Δεν το αποκαλύπτω ακόμα. Είναι μυστικό το μέρος. Μυστικό το μέρος. Ωραία. Στο οποίο μέρος το σκέφτομαι να πάω και εγώ, να πω την αλήθεια. Αλλά κάθε μέρα σκέφτομαι κάτι άλλο, θα δούμε. Είμαι λίγο αναποφάσιστος γενικά. Λοιπόν, κοίταξε, το έχω ξαναπεί, θα σου το πω και ακόμα μία φορά. Δεν είναι... Πρέπει να... Βέβαια οι πληροφορίες που έχω είναι καλές όλες. Είναι δοκιμασμένο το μέρος από άλλους μελισσοκόμους, αλλά το καλύτερο είναι όπου είναι να πας να κάνεις, ας πούμε, μόνιμο μελισσοκομείο, μόνιμο μελισσοκομείο, εισαγωγικά μόνιμο, για να ξεχειμονιάζεις δηλαδή. Ναι. Θα πρέπει να ψάξεις την περιοχή, να δεις τι παίζει, να δεις τι ψιλοαντοφορίες έχεις, την άνοιξη, από τώρα και μετά. Να το τεστάρεις με κάμια 20 μελίσια, 30 μελίσια, ξέρω εγώ, και μετά να πας μελίσια. Δεν είναι τώρα να σηκώσεις 200 μελίσια για να τα πας να τα χώσεις κάπου έτσι. Και αυτό σκέφτομαι να κάνω εγώ. Ναι. Πώς κάναμε φέτος με το κάπο, που λέω θα πάω 40 μελίσια εκεί, να δω τι παίζει. Εσύ τι τέτοιες από τον κάμπο, τι πληροφορίες έχεις πάρει από αυτά που έχεις δει, στα δικά μου μελίσια δηλαδή? Τι είδες, τι συμπεράσματα? Το συμπέρασμα που είχα ήδη βγάλει. Ότι δεν θέλω να ξαναπάω. Δεν θέλω να ξαναπάω. Να σου πω κάτι, εάν είναι να πας για μέλια στον κάμπο, οκ. Με αυτό το πλάνο, λογικό μου κάνει. Ποιο? Εάν θες να πάρεις μέλια, ρε παιδί, στον κάμπο. Ναι, για ποιον άλλο λόγο πας στον κάμπο? Και να διατηρήσεις και να φτιάξεις και μελίσια για επόμενες δομές. Ναι ρε, αλλά να σου πω, εγώ θέλω να ξεγονέψω εκείνη την περίοδο. Τι θα το κάνω? Άλλο αυτό, στον κάμπο δεν ξεγονεύεις. Εγώ θέλω να κάνω θεραπεία. Στον κάμπο δεν ξεγονεύεις. Δώρο ανάδωρο. Τι να κρατάω βαρόα? Δεν έχει νόημα αυτό. Θα πρέπει να ξεγονέψω, να κάνω τη θεραπεία και μετά, οκ. Στα καπάκια κάπου πήγαινε. Εάν είναι να πάω για μέλια στον κάμπο, να πάω. Αλλιώς δεν έχει κάποιο νόημα. Συν το ρίσκο των ψεκασμών, έτσι, που έχω πάθει ψηλοζημιά όταν είχα πάει στον κάμπο. Οπότε δεν με ενθουσιάζει η ιδέα. Λοιπόν, πάμε να δούμε προετοιμασία χυμαδιών. Εγώ στο άλλο σημείο που θέλω να πάω, θα πάμε να δούμε. Ποιο είναι άλλο σημείο? Που είχαμε πάει με τον Αλέξη. Εγώ θέλω να πάω, τίνω προς τα Κίνα, από την αλήθεια. Για κάποιους λόγους. Σήμερα ξεκινήσαμε να πάμε εδώ, θα πάμε να δούμε. Δεν ξέρω, προλάβουμε να πάμε και στα δύο. Εντάξει, στα τρία. Ναι, και στα τρία. Εντάξει, το ένα εδώ τώρα περάσαμε, φύγαμε. Δεν έχει να κάνει αυτό εδώ. Ναι. Αυτό εδώ το ξέρεις. Αυτό εδώ δεν είναι τώρα. Βέβαια, μα θες φέρε με λύση εσύ εδώ, δεν τρέχει τίποτα.
Αλλά να ξέρεις ότι... Ή να δοκιμάσουμε και τα δύο. Η τελευταία μας χρονιά. Αυτό το λέω 25 χρόνια τώρα. Ότι είναι η τελευταία μου χρονιά εδώ. Η τελευταία μου χρονιά. Και δεν νομίζω, το ακούω και εγώ τώρα. Τώρα το ακούς και εσύ. Ότι θα φτιαχτεί εδώ ο δρόμος και πάει το μελισσοκομείο του Γιώργου. Το λένε δηλαδή στο ράδιο, πάει το μελισσοκομείο του Γιώργου. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Είναι λίγο ξεσπίτωμα αυτό ουσιαστικά. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Υπολείπων που στον δρόμο είναι του Δήμου. Εδώ είναι της περιφέρειας. Η περιφέρεια του δρόμου. Άρα ξαφνικά γίνεται θέμα του Δήμου και ο Δήμος. Λοιπόν, μελισσοδάσκαλε, εδώ μιλάμε για χωματερές, έτσι, όχι αστεία. Μιλάμε χιτά κανονικά, κοίτα εδώ. Και αυτό γίνεται με την ανοχή των υπηρεσιών. Το στρατόπεδο είναι ακριβώς από κάτω. Δηλαδή εδώ οι σκοπιές δεν τους παίρνουν χαμπάρι ότι έρχονται και ξεφορτώνουν. Απλά είναι... Τι να πω, τώρα έρχονται, κάνουν, τα μαζεύουν για ανακύκλωση κάποια πράγματα, ό,τι μπορούν δηλαδή από αυτό το χάος. Αυτή η ομάδα που είδατε. Άμα δεν μπουν μπουλτόζες εδώ να εξηγιανθεί ο... Εσύ να σου πω κάτι ρε Γιώργο, εγώ έχω να πω το εξής. Να εξηγιανθεί, να μαζέψουμε, να κάνουμε, γίνονται εδώ προσπάθειες, στραβάμε με τις κάμερες, τι καλή φυσιολάτρας που είμαστε κτλ. Το συγκεκριμένο που είδες σήμερα για το Θεαθήνη είναι αυτό. Λοιπόν, ναι, εντός παρενθέσεως. Και το θέμα είναι πώς θα σταματήσει αυτό. Πώς δεν θα πετάνε. Πώς θα γίνουν παραδειγματικές τιμωρίες, πώς να το πω. Δηλαδή εδώ μιλάμε, κοίτα εδώ και εδώ. Αυτό είναι το ζήτημα. Καλά όλα αυτά να μαζέψουμε, να κάνουμε ανακύκλωση κτλ. Ας πω κάτι. Αλλά εγώ έχω γυρίσει σχεδόν όλη την Ευρώπη τέτοιες καταστάσεις πουθενά. Κάτι γίνεται, Γιώργο. Δεν είναι μέλισσα αυτή. Και μύγες και μέλισσες και απ' όλα. Απ' όλα έχει. Έλα εδώ να δεις. Δουλεύει το Ρίκι, γιατί τη βλέπεις. Έχει και μεγάλα μπαλάκια, έχει στα πόδια της. Μεγάλα, εντάξει, οκ. Εντάξει, εδώ. Εντάξει, ψηλό, στα τελευταία του είναι αυτό, τελειώνει. Γιατί αν δούλευε εδώ θα καλά εννοεί. Την τελευταία της πνοή την άφησε πάνω στη δουλειά. Ακριβώς. Στα τελευταία του, Ναι. Μπαίνει στο ανθάκι, βγαίνει, μπαίνει στο άλλο, φεύγει, μπαίνει, πετάει, δεν Δεν το δουλεύει καλά. Δεν το δουλεύει. Εντάξει, το δουλεύει, αλλά όχι. Το ψάχνει τίποτα, δεν δουλεύει. Λοιπόν, μελισσοδάσκαλε, είχαμε δεν είχαμε, πάλι καταλήξαμε εδώ, στα παϊδάκια. Καλά εννοείται. Λοιπόν, σε κούρασα σήμερα, είδαμε πολλά.
είδαμε πάρα πολλά πράγματα, τα οποία είναι λίγο top secret των μελισσοκόμων, οπότε δεν θα δείξουμε και πολλά στην κάμερα από την ψαχτική μας σήμερα. Δεν θα δείξουμε τίποτα στην κάμερα μάλλον. Είναι τα μυστικά των μελισσοκόμων. Να δούμε ποιος θα βγει. Αλλά θα αφήσουμε έτσι και ένα suspense για να δείξουμε τη νέα χρονιά τι θα κάνουμε, που θα κάνουμε καινούργια πράγματα. Μυστικά στη μελισσοκομεία πρέπει να κρατούνται μόνο αυτά. Δηλαδή μελισσότοποι, τοποθεσίες κτλ. Αυτά μπορούν να κρατούνται μυστικά. Όλα τα άλλα πρέπει να τα λέμε. Έτσι.